Καλησπέρα σε όλους και καλώς ήρθατε για ακόμη μια φορά πίσω εδώ στο κανάλι μου Γιωβάνι Ιωάννου για ένα βίντεο φωτογραφίας. Και σήμερα έχουμε κάτι πραγματικά ιδιαίτερο για όλους εσάς που αγαπάτε τη φωτογραφία και βέβαια τις διακοπές. Αν είστε φανατικοί της φωτογραφίας, δεν θέλω να χάσετε ούτε λεπτό από αυτό εδώ το βίντεο. Όπως γνωρίζετε, η φωτογραφία στις διακοπές είναι πάντα μια μοναδική εμπειρία. Καταγράφουμε τις πιο όμορφες στιγμές μας, τις αναμνήσεις που θα κρατήσουμε για πάντα. Αλλά πώς μπορούμε να κάνουμε τις φωτογραφίες μας ακόμα καλύτερες? Πώς μπορούμε να απαθανατήσουμε αυτές τις αξέχαστες στιγμές με τον πιο δημιουργικό και επαγγελματικό τρόπο? Σε αυτό το βίντεο λοιπόν θα μοιραστώ μαζί σας τα μυστικά που χρησιμοποιώ εγώ προσωπικά στις διακοπές μου για να τραβήξω φωτογραφίες που ξεχωρίζουν. Αν είστε έτοιμοι να αναβαθμίσετε τις φωτογραφίες σας και να μάθετε πώς να αποτυπώνετε την ομορφιά κάθε τοπίου, συνεχίστε να παρακολουθείτε. Ετοιμαστείτε για συμβουλές που θα σας κάνουν να δείτε τη φωτογραφία με εντελώς διαφορετική ματιά. Όταν μιλάμε για φωτογραφία, το πρώτο πράγμα που πρέπει να λάβουμε υπόψη μας είναι ο φωτισμός. Ειδικά στις διακοπές, ο φωτισμός μπορεί να αλλάξει τελείως τη διάθεση και την αίσθηση της φωτογραφίας. Ο φυσικός φωτισμός είναι ο καλύτερος φίλος μας όταν θέλουμε να τραβήξουμε πανέμορφες εικόνες, καθώς μπορεί να δημιουργήσει εντυπωσιακές αντιθέσεις και να αναδείξει την ομορφιά του τοπίου μας. Το πρωινό και το απογευματινό φως, γνωστό και ως χρυσή ώρα, είναι οι πιο ιδανικές στιγμές για φωτογραφίες. Το φως είναι πιο μαλακό και πιο ζεστό, δημιουργώντας ένα μαγευτικό αποτέλεσμα. Απ' την άλλη τώρα, μεσημεριανές ώρες με έντονο ήλιο μπορεί να προκαλέσουν σκιές και υπερβολική φωτεινότητα. Πώς λοιπόν μπορούμε να αξιοποιήσουμε τον φωτισμό στις διακοπές μας? Μα φυσικά επιλέγοντας την κατάλληλη ώρα για να βγάλουμε τις φωτογραφίες μας και πειραματιζόμαστε με διαφορετικές γωνίες με τον φωτισμό μας. Ένας από τους πιο σημαντικούς παράγοντες για να τραβήξετε εκπληκτικές φωτογραφίες στις διακοπές είναι η σύνθεση. Ιδανικά όταν είμαστε σε ένα νέο μέρος γεμάτο με όμορφα τοπία και ενδιαφέροντα στοιχεία, είναι εύκολο να παρασυρθούμε και να χάσουμε την ισορροπία στην εικόνα μας. Η σύνθεση είναι το κλειδί για να κάνετε την εικόνα σας να ζει και να έχει έναν επαγγελματικό χαρακτήρα. Ο κανόνας των τρίτων, ας πούμε, είναι ένας από τους πιο γνωστούς και χρήσιμους κανόνες σύνθεσης. Φανταστείτε ότι η φωτογραφία σας χωρίζεται σε 9 ίσα μέρη, δημιουργώντας έναν πίνακα με 2 οριζόντιες και 2 κάθετες γραμμές. Η ιδέα είναι να τοποθετήσετε τα σημαντικά στοιχεία της φωτογραφίας στις διασταυρώσεις αυτών των γραμμών ή κατά μήκος τους, ώστε να δημιουργήσετε μια φυσική ροή στο βλέμμα του θεατή σας. Αν βγάζετε φωτογραφία τοπίου τώρα, προσπαθήστε να ενσωματώσετε το παρασκήνιο, το μέσο και το βάθος της εικόνας, προσθέτοντας έτσι διάσταση και ενδιαφέρον. Αν το θέμα σας είναι μια παραλία, ας πούμε, ή ένα ιστορικό μνημείο, τοποθετήστε τα στοιχεία με τρόπο που να οδηγούν το βλέμμα του θεατή μέσα στην εικόνα σας. Αναμφίβολα, ένα από τα πιο εντυπωσιακά μέρη των διακοπών είναι τα τοπία που συναντάμε. Από πανέμορφες παραλίες και ηλιόλουστα βουνά μέχρι εξωτικά δάση και αμμώδια ακτές. Τα τοπία είναι πάντα το απόλυτο θέαμα για τη φωτογραφία μας. Ωστόσο, πολλές φορές η πραγματική πρόκληση είναι να καταγράψουμε την απέραντη ομορφιά ενός τοπίου και να τονίσουμε τα μοναδικά του χαρακτηριστικά. Ένας από τους πιο σημαντικούς τρόπους για να το καταφέρουμε είναι να αποτυπώσετε το τοπίο με προσοχή στη λεπτομέρεια. Εξετάστε τη σύνθεση της εικόνας σας και προσπαθήστε να βρείτε ενδιαφέροντα στοιχεία που θα προσδώσουν βάθος και αίσθηση κίνησης. Μπορείτε, για παράδειγμα, να συμπεριλάβετε ένα δέντρο ή μια πέτρα στο παρασκήνιο που θα προσδίδουν περισσότερο ενδιαφέρον στην εικόνα και θα βοηθήσουν να τονίσουν το βάθος του τοπίου σας. Επιπλέον, μην ξεχνάτε να παίξετε με τις γωνίες και την κλίση της κάμεράς σας. Η αλλαγή της γωνίας από την οποία τραβάτε μια φωτογραφία μπορεί να αλλάξει τελείως την αίσθηση του τοπίου. Εξετάστε τη δυνατότητα λήψης από χαμηλότερη γωνία για να αναδείξετε τον ουρανό και το τοπίο σε όλο του το μεγαλείο, ή από υψηλότερη γωνία για να δημιουργήσετε μια αίσθηση ευρυχωρίας. Οι αντανακλάσεις τώρα είναι ένα από τα πιο εντυπωσιακά και δημιουργικά στοιχεία που μπορείτε να ενσωματώσετε στις φωτογραφίες των διακοπών σας. Το νερό, είτε πρόκειται για μια ήρεμη λίμνη ή τη θάλασσα, είτε μια λιμνούλα σε ένα πάρκο, μπορεί να προσφέρει μοναδικές ευκαιρίες για εντυπωσιακές λήψεις. Η σωστή χρήση τώρα των αντανακλάσεων μπορεί να δημιουργήσει ενδιαφέρον και αίσθηση βάθους στην εικόνα σας, ενώ μπορείτε να ενισχύσετε
την αίσθηση της ηρεμίας ή της κίνησης. Το μυστικό είναι να προσέξεις τις λεπτομέρειες. Αν το νερό είναι ήρεμο, η ανάκλαση θα είναι πιο καθαρή και θα μπορεί να παίξει με τη συμμετρία σου. Δοκίμασε να βγάλεις φωτογραφία από χαμηλή γωνία κοντά στην επιφάνεια του νερού, έτσι ώστε η αντανάκλαση να είναι πιο εντυπωσιακή. Αν το νερό είναι ταραγμένο από τον άνεμο, ας πούμε, μπορεί να εκμεταλλευτείς το κυματισμό αυτόν που θα προκαλέσει και θα έχει μια ωραία αντανάκλαση για να προσθέσεις κίνηση και ζωντάνια στην εικόνα. Ένας ακόμα τρόπος να εκμεταλλευτείς τις αντανακλάσεις είναι να φωτογραφίσεις αντικείμενα που έχουν έντονες γραμμές ή χρώματα, όπως ένα παλιό κτίριο ή τοπία με έντονη αντίθεση, δίνοντας έμφαση στο πώς αυτά συνδυάζονται με την επιφάνεια του νερού. Οι φωτογραφίες πορτρέτου είναι ίσως οι πιο προσωπικές και συναισθηματικές εικόνες που μπορούμε να τραβήξουμε κατά τις διακοπές μας. Ανεξάρτητα αν φωτογραφίζουμε φίλους, οικογένεια ή ακόμα και ντόπιους, η ένταση και η συναισθηματική αξία του πορτρέτου μπορεί να αποτυπωθεί με το πιο αυθεντικό τρόπο. Αλλά πώς τραβάς ένα καλό πορτρέτο, ειδικά όταν βρίσκεσαι σε εξωτερικό χώρο με φυσικό φως? Το πρώτο βήμα είναι να δώσεις έμφαση στο φως. Όπως αναφέραμε στο πρώτο κεφάλαιο, η χρυσή ώρα είναι ιδανική για πορτρέτα. Το απαλό φως του ήλιου το πρωί και το απόγευμα μπορεί να δημιουργήσει ζεστές και φυσικές σκιάσεις στο πρόσωπο, προσδίδοντας ζωή και βάθος. Για να κάνετε το πορτρέτο πιο ενδιαφέρον, τοποθετήστε το άτομο ελαφρώς εκτός κέντρου, ακολουθώντας τον κανόνα των τρίτων. Επίσης, βεβαιωθείτε ότι η εστίαση είναι πάντα στο μάτι του ατόμου. Τα μάτια είναι η πηγή συναισθημάτων σε κάθε πορτρέτο. Αν τώρα βρίσκεστε σε ένα εξωτικό μέρος ή σε ένα όμορφο τόπο, χρησιμοποιήστε το περιβάλλον γύρω σας για να δημιουργήσετε μια αίσθηση τοπικής κουλτούρας ή για να προσθέσετε ενδιαφέρον στην εικόνα σας, χωρίς να αποσπάτε την προσοχή από το άτομο που φωτογραφίζετε. Ο ουρανός μπορεί να γίνει το πιο εντυπωσιακό στοιχείο στη φωτογραφία. Είτε πρόκειται για έναν καταγάλανο ουρανό, είτε για ένα συννεφιασμένο τοπίο γεμάτο από δραματικές συννεφιές, ακόμα και ο καιρός που ίσως φαντάζει κακός για φωτογράφηση μπορεί να προσφέρει μοναδικές ευκαιρίες για εντυπωσιακές εικόνες. Για παράδειγμα, ένα ηλιοβασίλεμα ή η ανατολή του ήλιου μπορούν να δημιουργήσουν πανέμορφες χρωματικές αντιθέσεις στον ουρανό, που θα δώσουν μια μαγευτική αίσθηση στην εικόνα σας. Παράλληλα, η προσθήκη στοιχείων όπως σύννεφα ή μια καταιγίδα μπορεί να προσδώσει δράμα και ένταση στη φωτογραφία σας. Αν βρεθείτε σε μια περιοχή με καιρικές συνθήκες που δημιουργούν το τοπίο, όπως η ομίχλη ή ο αέρας, μπορείτε να εκμεταλλευτείτε αυτές τις καταστάσεις για να δημιουργήσετε φωτογραφίες με μυστηριώδη ή ρομαντική ατμόσφαιρα. Οι καιρικές συνθήκες προσφέρουν επίσης μια διαφορετική αίσθηση του χώρου και της κίνησης, κάτι που κάνει τις φωτογραφίες σας να ξεχωρίζουν από τις τυπικές λήψεις. Επίσης, αν η φωτογραφία σας είναι επικεντρωμένη σε τοπία ή αρχιτεκτονική, σκεφτείτε πως ο ουρανός μπορεί να προσφέρει ένα φυσικό φόντο για να τονίσει ή να αναδείξει τα υπόλοιπα στοιχεία της εικόνας. Η φωτογραφία δεν σταματά μόλις τραβήξετε τη λήψη. Η επεξεργασία μπορεί να απογειώσει την εικόνα και να την κάνει να ξεχωρίζει ακόμη περισσότερο. Όμως το πρώτο βήμα είναι να γνωρίζετε πώς να χρησιμοποιήσετε τα φίλτρα και τα εργαλεία επεξεργασίας χωρίς να χάσετε τη φυσική αίσθηση της εικόνας σας. Ένα από τα πιο δημοφιλή εργαλεία επεξεργασίας είναι η ρύθμιση της αντίθεσης και της φωτεινότητας. Παίζοντας με αυτές τις ρυθμίσεις μπορείτε να δημιουργήσετε περισσότερη ένταση στις φωτογραφίες σας ή να δώσετε έμφαση σε συγκεκριμένα σημεία. Για παράδειγμα, αν τραβήξετε μια φωτογραφία σε ένα ηλιοβασίλεμα ενισχύοντας την θερμότητα των χρωμάτων με λίγη αύξηση στην αντίθεση, μπορείς να ενισχύσεις τη μαγευτική ατμόσφαιρα. Τα φίλτρα μπορούν επίσης να δώσουν μια μοναδική αίσθηση στην εικόνα, από vintage και retro στυλ μέχρι πιο μοντέρνες και ατμοσφαιρικές επιρροές, ωστόσο η ισορροπία είναι το κλειδί για να μην υπερβάλλετε με την επεξεργασία, για να μην καταλήξετε με μια εικόνα που φαίνεται τεχνητή. Προτιμήστε φίλτρα που αναδεικνύουν τη φυσική ομορφιά του τοπίου ή του θέματός σας. Επιπλέον, το να κόψετε, να κροπάρετε μια φωτογραφία σε μια πιο ενδιαφέρουσα μορφή μπορεί να βελτιώσει τη σύνθεση της εικόνας και να προσθέσει οπτικό ενδιαφέρον.
Μην φοβάστε να πειραματιστείτε με διάφορες επεξεργασίες, αρκεί να παραμείνετε πιστοί στην ατμόσφαιρα και το συναίσθημα που θέλετε να αποδώσετε. Τελικά, η πιο σημαντική πτυχή της φωτογραφίας στις διακοπές είναι η αυθεντικότητα. Μια καλή φωτογραφία δεν είναι απλά μια όμορφη εικόνα. Είναι μια εικόνα που λέει μια ιστορία, που αποτυπώνει την ατμόσφαιρα της στιγμής και τα συναισθήματα που νιώθεις εκείνη τη στιγμή. Δεν είναι μόνο η τεχνική που καθορίζει την αξία μιας φωτογραφίας, αλλά και η προσωπική σύνθεση που έχουμε με το θέμα ή το τοπίο που απαθανατίζουμε. Κατά τις διακοπές πολλές φορές βρισκόμαστε μπροστά σε τοπία ή στιγμές που είναι μοναδικές για εμάς, γεμάτες συναισθηματική αξία. Το να είμαστε παρόντες και να απολαύσουμε την κάθε στιγμή πριν ακόμα σηκώσουμε την κάμερα είναι το πιο σημαντικό βήμα για να δημιουργήσουμε αυθεντικές και βαθιές φωτογραφίες. Θυμηθείτε ότι δεν χρειάζεται πάντα να ακολουθήσετε τους κανόνες ή να προσπαθήσετε να δημιουργήσετε την τέλεια εικόνα. Κάποιες από τις καλύτερες φωτογραφίες είναι αυτές που εκφράζουν την αυθόρμητη ομορφιά της στιγμής. Αφήστε τη φωτογραφία να διηγηθεί την προσωπική σας ιστορία, να αποτυπώσει την άβρα του τοπίου και τα συναισθήματα που σας δημιουργεί. Με αυτόν τον τρόπο οι φωτογραφίες σας δεν θα είναι απλά αναμνήσεις, αλλά και ένα αληθινό κομμάτι του ταξιδιού σας, το οποίο θα μπορείτε να μοιραστείτε με τους άλλους. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε και αυτό το βίντεο και φτάσατε μέχρι το τέλος. Ελπίζω όλες αυτές οι συμβουλές και τα κόλπα να σας βοηθήσουν να δείξετε τις φωτογραφίες σας στις διακοπές και να δημιουργήσετε πραγματικά μοναδικές αναμνήσεις. Μην ξεχάσετε, η φωτογραφία είναι τέχνη και το πιο σημαντικό είναι να απολαμβάνετε τη διαδικασία ανεξάρτητα από την τεχνική. Ένα extra tip: αν θέλεις να κάνεις τις φωτογραφίες σου ακόμα πιο ξεχωριστές, πειραματίσου με το storytelling. Προσπάθησε να αποτυπώσεις όχι μόνο το τοπίο ή το πρόσωπο, αλλά και την ατμόσφαιρα γύρω σου. Μπορεί να είναι κάτι τόσο απλό όσο το φως που πέφτει στο πρόσωπο του αγαπημένου σου προσώπου ή οι μικρές λεπτομέρειες ενός δρόμου που περπατάς. Αυτά είναι τα στοιχεία που δημιουργούν πραγματικές ιστορίες μέσα από τις φωτογραφίες. Αν τώρα βρήκατε χρήσιμες αυτές τις συμβουλές, μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like, μια εγγραφή στο κανάλι και να πατήσετε το καμπανάκι για περισσότερα βίντεο με φωτογραφικές συμβουλές. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε, καλές λήψεις και καλές διακοπές.